Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Θέλω να σας απευθύνω ένα μεγάλο ευχαριστώ πραγματικά από τα βάθη της καρδιάς μου για τη σημερινή παρουσία σας, που είναι και η τελευταία ουσιαστικά προεκλογική εκδήλωση, κλείνοντας έναν κύκλο επισκέψεων σε όλα τα δημοτικά διαμερίσματα του Δήμου μας, και για λόγους που αντιλαμβάνεστε όλοι, το κλείσιμο αυτής της διαδικασίας ήθελα να το κάνω εδώ, σε αυτή την πλατεία, από την οποία ξεκίνησα την ενασχόλησή μου με την τοπική αυτοδιοίκηση πριν από 12 περίπου χρόνια. Και νομίζω ότι ήθελα στον γενέθλιο τόπο, αν θέλετε να το πω, σε αυτόν τον τόπο που μαζί περπατήσαμε, εδώ μεγαλώσαμε, εδώ μάθαμε τα πρώτα μας γράμματα, εδώ είχαμε τις πρώτες μας ερωτικές συγκινήσεις. Ξαναεπιστρέφουμε λοιπόν εκεί που ξεκινήσαμε, στις ρίζες μας. Και από εδώ ήθελα να δώσω το μήνυμα, αυτό που εισέπραξα από την περιοδία μας όλες αυτές τις ημέρες, το μήνυμα της νίκης της παράταξής μας στις εκλογές της 18ης, το οποίο είναι το μήνυμα από κάθε κοινότητα, από κάθε δημοτικό διαμέρισμα, για τους λόγους τους οποίους θα αναπτύξω στη συνέχεια της ομιλίας μου. Αγαπητοί φίλοι, σε 2 μέρες καλούμαστε να επιλέξουμε τη διοίκηση του Δήμου μας για τα επόμενα 5 χρόνια. Καταλαβαίνετε ότι οι εκλογές αυτές είναι πάρα πολύ κρίσιμες και έχουν κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά σε σχέση με το παρελθόν. Μπορεί τα προηγούμενα χρόνια, μέσα στην χαλαρότητα και την νιρβάνα της επίπλαστης, θα έλεγα, ευμάρειας την οποία βιώναμε όλοι μας, είχαμε το δικαίωμα να επιλέξουμε στις εκλογές με βάση συγγενικές σχέσεις, με λίγο κριτήριο οχαδερφισμού ή και με μια διάθεση, θα έλεγα, δεν βαριέσαι και να μην πάω να ψηφίσω. Όμως, σε αυτές τις εκλογές, πιστέψτε με, θα κριθεί εάν ο Δήμος μας θα συνεχίσει να είναι ένας Δήμος ο οποίος θα ακολουθεί στάσιμη πορεία ή θα οπισθοχωρεί, όπως συνέβη τα προηγούμενα 3,5 χρόνια, ή θα αξιοποιήσει επιτέλους τις ευκαιρίες οι οποίες υπάρχουν για να πάει μπροστά. Και αυτό για να συμβεί πρέπει να υπάρχουν οι κατάλληλοι άνθρωποι, οι οποίοι θα εγγυηθούν ότι μπορούν να αξιοποιήσουν τις όποιες ευκαιρίες υπάρχουν και δεν θα μας γυρίσουν πίσω. Θα ήθελα να κάνω για 2 λεπτά μόνο έναν μικρό απολογισμό για το ποια ήταν η στάση μας στο Δημοτικό Συμβούλιο σαν παράταξη αυτά τα 3,5 χρόνια. Το έχω σαν υποχρέωσή μου απέναντι σε όλους εσάς που μας εμπιστευτήκατε και την προηγούμενη φορά και σας εκπροσωπούσαμε ουσιαστικά στο Δημοτικό Συμβούλιο από τη θέση της μειοψηφίας. Πρέπει να σας πω λοιπόν ότι κατά γενική ομολογία όλων των άλλων ήμασταν η μοναδική παράταξη που ήταν ενημερωμένη για όλα τα ζητήματα του Δήμου. Ήμασταν η μοναδική παράταξη που είχε θέση και άποψη και προτάσεις. Και προσπαθήσαμε, πιστέψτε με, σε όλα τα ζητήματα που έμπαιναν να βοηθήσουμε τη διοίκηση του Δήμου. Δεν μας ενδιέφερε αν ένα έργο προκειμένου να υλοποιηθεί θα υλοποιηθεί από τη σημερινή διοίκηση. Μας ενδιέφερε να βοηθήσουμε όσο μπορούμε για να μπορέσουν οι συνδημότες και οι πολίτες μας να απολαύσουν έργα τα οποία θα αναβαθμίσουν την ποιότητα της ζωής τους στην καθημερινότητα και βέβαια θα τους βοηθήσουν στο να ανέβει η ποιότητα ζωής τους σε ένα βήμα παραπέρα. Αυτό, πιστέψτε με, ήταν το μοναδικό μας κίνητρο. Και πολλές φορές, εάν δεν ψηφίζαμε κρίσιμες αποφάσεις μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο εμείς σαν παράταξη, ο Δήμος, να είστε σίγουροι ότι δεν θα λειτουργούσε. Γιατί υπήρχε μια πλειοψηφία η οποία ήταν διασπασμένη, δεν είχε ενότητα, δεν είχε συνοχή, δεν είχε σχέδιο και δεν είχε και άποψη. Και αυτός ήταν ο λόγος που πέρασε, επιτρέψτε μου να πω την έκφραση, απαρατήρητη. Εμείς όμως δεν θέλαμε να φτάσουμε στο σημείο ο Δήμος να μην λειτουργεί. Γιατί αν δεν ψηφίζαμε για παράδειγμα τον προϋπολογισμό του 2013 δεν θα υπήρχε προϋπολογισμός. Και κατηγορηθήκαμε γι' αυτό. Η θέση μας όμως ήταν ξεκάθαρη.
ασκούμε κριτική στη διοίκηση, τους επισημαίνουμε τα στραβά, αυτά τα οποία κατά τη γνώμη μου δεν κάνουν καλά, αλλά μπλοκάρισμα της λειτουργίας του Δήμου για να βγαίνουμε και να χαιρόμαστε δεν θα το κάναμε ποτέ. Δείξαμε ότι έχουμε διάθεση για συνεργασία, θέλουμε να βοηθήσουμε να πάμε τον τόπο μας ένα βήμα μπροστά, χωρίς να κάνουμε έκπτωση των αρχών μας. Τις τελευταίες ημέρες γίναμε αποδέκτες όλοι, γιατί έγινε μια πολύ μεγάλη κινητοποίηση από τη μεριά της διοίκησης και του Δημάρχου και παραλάβατε, πιστεύω όλοι στα χέρια σας, ένα έντυπο με το οποίο μας ενημερώνει η διοίκηση ποιο ήταν το έργο της αυτά τα τελευταία 3,5 χρόνια και με βάση αυτό μας καλεί να αποφασίσουμε και να κρίνουμε με ποιον θα επιλέξουμε μάλλον στις εκλογές 18ης Μαΐου. Θέλω να ενημερώσω τόσο τον Δήμαρχο, ο οποίος κατά τα άλλα, πιστέψτε μου, είναι πολύ συμπαθής σαν άνθρωπος και πιστεύω ότι ξεκίνησε με καλές προθέσεις την διαδικασία για την διοίκηση του Δήμου. Θέλω να τον ενημερώσω ότι μια υπεύθυνη δημοτική αρχή είναι υποχρεωμένη από τον νόμο κάθε χρόνο να ενημερώνει τους πολίτες για τα πεπραγμένα της και όχι μία εβδομάδα πριν από τις εκλογές να τους στέλνει ένα έντυπο και να τους εξηγεί τι έκανε ή τι δεν έκανε. Δημόσια διαδικασία, παρουσία σε κάθε δημοτική κοινότητα, μία φορά το χρόνο, δέσμευσή μας αυτή για να έχει σχέση ενημέρωση με τους δημότες και τους πολίτες. Αυτή έπρεπε να είναι η σωστή η θέση. Παρ' όλα αυτά όμως, έστω και καθυστερημένα, η διοίκηση παρουσίασε έναν ατελείωτο κατάλογο έργων. Η πρώτη ερώτηση που έχω να κάνω είναι αν το να επισκευάζεις τα πλακάκια των πεζοδρομίων και να κλείνεις τις τρύπες σε κάποιους κεντρικούς δρόμους, το αυτονόητο δηλαδή, αυτό το οποίο είναι εκ των ουκάνευ. Αν δεν κάνεις αυτό δεν μπορώ να καταλάβω τι άλλο κάνει μια διοίκηση, μια δημοτική αρχή. Εάν αυτό λοιπόν παρουσιάζεται σαν έργο και μάλιστα παρουσιάζεται και 3 φορές, μία φορά το 11, μία φορά το 12, μία φορά το 13 και μία φορά φαντάζομαι τώρα το 14, σαν τεράστιο επίτευγμα το ότι αλλάξαμε τα σπασμένα πλακάκια στα πεζοδρόμια. Αυτά είναι τα σπουδαία και τα μεγάλα έργα. Έτσι αντιλαμβάνονται ότι προσφέρουν στον τόπο όταν πάμε να συντηρήσουμε, δηλαδή κλείνοντας τις λακκούβες στους δρόμους και μάλιστα κάνοντάς το αυτό 15 μέρες πριν από τις εκλογές. Είναι τραγικό πραγματικά και με στεναχωρεί. Αυτό που δεν γινόταν επί 3 χρόνια έχουν αμολυθεί όλοι οι υπάλληλοι αυτή τη στιγμή του Δήμου να κλείσουν ό,τι τρύπες υπάρχουν για αυτά που δεν κάναν 3 χρόνια. Μας γυρνάνε σε λογικές και σε αντιλήψεις του 1960. Και το πιο τραγικό βέβαια, μηχανήματα του Δήμου μπαίνουν σε οικόπεδα ιδιωτών με σκοπό να τους καθαρίσουν τα χόρτα. 3 μέρες πριν από τις δημοτικές εκλογές. Το μήνυμα ποιο είναι? Ρουσφέτη, χτύπημα στην πλάτη. Αυτό είναι το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε στη νέα γενιά. Δεν πήραμε τα μηνύματα γιατί καταρρεύσαμε σαν χώρα. Συνεχίζουμε να επαναλαμβάνουμε μια πολιτική που μας οδήγησε εδώ που μας οδήγησε. Και βέβαια αναφέρει ο Δήμαρχος και η Δημοτική Αρχή και κάποια έργα τα οποία τουλάχιστον θα είχε την ηθική υποχρέωση να αναφέρει ποιοι τα φτιάξανε, ποιοι τα εντάξανε, μέχρι ποιο σημείο τα φέρανε και απλά επί των ημερών τους ήρθαν να ολοκληρωθούν. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα θα σας πω. Αναφέρει λοιπόν σύνδεση του δικτύου ίδρευσης της Χαλάστρας και του Ανατολικού με την ΕΙΑΘ. Και σε κάθε έργο από δίπλα αναφέρεται και ο προϋπολογισμός του έργου. Στο συγκεκριμένο έργο, σύνδεση με το δίκτυο της ΕΙΑΘ, δεν αναφέρεται κανένας προϋπολογισμός. Πρακτικά ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι η διοίκηση δεν έκανε τίποτα. Τα δίκτυα υπήρχαν, έτοιμα ήταν, οι συνδέσεις όλες είχαν γίνει και εκκρεμούσε η κατασκευή ενός αντιλιοστασίου από την ΕΙΑΘ, το οποίο κατασκευάστηκε. Λοιπόν, δεν υπάρχει ηθική υποχρέωση σε αυτούς οι οποίοι κάναν τις μελέτες, εντάξαν το έργο σε πρόγραμμα, το δημοπρατήσαν, το κατασκευάσαν, το παραδώσανε και εκκρεμούσε ένα αντιλιοστάσιο, μια μικρή αναφορά, έτσι. Αυτό είναι το πολιτικό savoir vivre. Να αναγνωρίζεις ότι κάποιοι σου αφήσανε κάτι και εσύ το συνέχισαν από εκείνο το σημείο και μετά. Αφήσαμε λοιπόν ένα τελειωμένο έργο,
Αφήσαμε ένα δημοπρατημένο έργο 4,5 εκατομμύρια ευρώ που αφορούσε το υπόλοιπο της αποχέτευσης Χαλάστρας. Αφήσαμε προγράμματα που αφορούσαν το Leader, θα τα διαβάσετε μέσα στην κατάσταση αυτή, το Leader Αλίας και το Interreg Ελλάδας-Βουλγαρίας, και είναι τα μοναδικά ενταγμένα έργα με εξασφαλισμένη χρηματοδότηση, τα οποία βρήκαν και εκτελέσαν. Από εκεί και πέρα δείτε, όλα τα υπόλοιπα έργα δεν είναι κανένα ενταγμένο ή δεν χρηματοδοτείται από ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Δεν μπόρεσαν να πάρουν ούτε ένα έργο από ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Ούτε ένα. Όλα είναι ανταποδοτικά, όλα είναι πετρελαιοειδή, όλα είναι σάτα, όλα είναι ίδιοι πόροι. Δηλαδή τι, διαχείριση των ίδιων πόρων? Αυτό είναι διαχείριση μιζέριας. Σας αφήσαμε, κύριοι, έργα 15 εκατομμύρια ευρώ και δεν φτάνει ότι το μόνο που είχατε να κάνετε ήταν απλά να τα υλοποιήσετε, γιατί τα περισσότερα ήδη ήταν δημοπρατημένα. Κινδυνεύουμε να απενταχτούν και κάποια από αυτά και πρέπει να κρούσω και τον κόδωνα του κινδύνου αυτή τη στιγμή. Το έργο των 4,5 εκατομμύριων ευρώ του υπολείπου της αποχέτευσης Χαλάστρας έπρεπε η σημερινή διοίκηση να διασφαλίσει τουλάχιστον το ΦΠΑ, γιατί το ΦΠΑ δεν είναι επιλέξιμη δαπάνη. Και μέχρι σήμερα που μιλάμε δεν έχουν ασχοληθεί καν. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα η επόμενη Δημοτική Αρχή, γιατί θα είναι κάποια άλλη από τη σημερινή και πιστεύω ότι θα είναι η δική μας η Δημοτική Αρχή, θα έχει να λύσει και αυτό. Και βέβαια τον πολίτη ενδεχόμενα μπορεί αυτά να του φαίνονται και λίγο πιο σύνθετα, αλλά εγώ κρίνω μια διοίκηση και από την αποτελεσματικότητά της, γιατί δεν έχουν σημασία οι προθέσεις. Θα ήθελα λοιπόν σε σχέση με την αποτελεσματικότητα να σας αναφέρω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν υπάλληλοι στο Δήμο μας οι οποίοι είναι απλήρωτοι 7 με 10 μήνες περίπου. Θα ήθελα να σας αναφέρω ότι υπήρχε δημοτική βιβλιοθήκη στη Χαλάστρα η οποία ουσιαστικά έχει κλείσει. Υπήρχε δημοτική πινακοδίκη στη Χαλάστρα η οποία ουσιαστικά έχει κλείσει και είχε 120 μαθητές που παρακολουθούσαν μαθήματα ζωγραφικής και ενήλικες. Υπήρχε η λεγόμενη διαχειριστική επάρκεια, το ΆΙΖΟ, με βάση το οποίο αν δεν το έχεις δεν μπορείς να υποβάλεις πρόταση σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα για να ζητήσεις χρηματοδότηση. Η σημερινή Δημοτική Αρχή κατόρθωσε και αυτό, να μην έχει διαχειριστική επάρκεια για 14 μήνες. Την απέκτησε πριν από 1 μήνα. Και βέβαια το πιο καταπληκτικό όσον αφορά την αποτελεσματικότητα, είχαμε εντάξει ένα έργο για την κατασκευή ενός κέντρου διαβίωσης άγριων πουλιών στην περιοχή του Αμερικάνου με συνολικό προϋπολογισμό 600.000 ευρώ. Η Δημοτική Αρχή επέλεξε, δικαίωμά της ήτανε, αυτό κρίνετε το εσείς, και έκανε μεταφορά του συγκεκριμένου κτηρίου στα διοικητικά όρια μεταξύ Σύνδου και Καλοχωρίου. Πολύ ωραία. Το θέμα είναι ότι μετά την μεταφορά αυτή του έργου κατόρθωσε, γιατί για αποτελεσματικότητα μιλάμε, αφού τέλειωσε το έργο, το κτίριο, ξαναλέω χρηματοδοτούμενο με 600.000 ευρώ από πρόγραμμα διασυνοριακής συνεργασίας Ελλάδα-Βουλγαρία, σήμερα να είναι αυθαίρετο. Το κτίριο αυτό είναι αυθαίρετο και θα κληθούμε να πληρώσουμε πάλι η επόμενη Δημοτική Αρχή τα επίχειρα της συγκεκριμένης διαδικασίας. Προσπαθώντας να συμπτύξω, επιτρέψτε μου λίγο και τον λόγο μου, στο κείμενο το οποίο έστειλε η Δημοτική Αρχή σε όλους τους πολίτες του Δήμου μας, αναφέρει με πολύ μεγάλα γράμματα: κύριοι, νοικοκυρέψαμε το Δήμο, δεν χρωστάμε σε κανέναν και έχουμε ταμιακά διαθέσιμα 13 εκατομμύρια ευρώ. Και βέβαια λογικό είναι ένας πολίτης όταν το διαβάζει αυτό, λέει πράγματι όλοι οι Δήμοι σε εισαγωγικά είναι καταχρεωμένοι, ο σημερινός ο Δήμος μας δείχνει ότι έχει ταμιακά διαθέσιμα 13 εκατομμύρια ευρώ. Βέβαια, όπως είπε και κάποιος, όταν μια Δημοτική Αρχή έχει 13 εκατομμύρια ευρώ διαθέσιμα, απορώ τι τα κρατάει, γιατί δεν τα αξιοποιεί, τα κάνει έργα βέβαια, και δόξα τω Θεώ οι απαιτήσεις σε έργα δεν είναι και λίγες, αυτό το ξέρετε και το γνωρίζουμε όλοι.
Όμως αυτή είναι η μισή αλήθεια. Αποφεύγουν να πούνε την αλήθεια στους πολίτες και αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Έχω ρωτήσει δημόσια κατ' επανάληψη και σε debate που έχουμε βρεθεί στη τηλεόραση και σε ραδιοφωνικές αναμετρήσεις. Δήμαρχε, θα μας πείτε τι χρωστάει ο Δήμος στην εταιρεία ίδρυυσης αποχέτευσης Θεσσαλονίκης, που αφορούν χρέη του πρώην Δήμου Εχεδόρου κατά κύριο λόγο και τα τελευταία 2-3 χρόνια τον ενιαίο πλέον Δήμο Δέλτα. Και επειδή βέβαια δεν παίρνουμε απάντηση, σαν υπεύθυνη παράταξη πήγαμε και βρεθήκαμε με τη διοίκηση της ΕΙΑΘ για να έχουμε πλήρη εικόνα, να ξέρουμε τι περιμένουμε. Τα χρέη λοιπόν αυτή τη στιγμή προς την ΕΙΑΘ στο τέλος του 2014 θα είναι 6 εκατομμύρια ευρώ και δεν έχει εγγραφεί στον προϋπολογισμό του 2014 ούτε ένα ευρώ μες στα κονδύλια. Το δεύτερο επίσης θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν αγωγές που αφορούν απαιτήσεις από τους πρώην Δήμους Αξιού και πρώην Δήμου Εχεδόρου που ξεπερνάνε τα 2 εκατομμύρια ευρώ. Έχουν βγει αποφάσεις δικαστηρίων και τις πάνε παραπίσω. Τις κρύβουν ουσιαστικά δηλαδή. Το πάνε ένα χρόνο πίσω. Υπάρχουν εργαζόμενοι στο Δήμο που είπα είναι απλήρωτοι 10 μήνες. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή εργολάβοι οι οποίοι εκτελούν τα έργα της αποχέτευσης του Ανατολικού και του Υπουλίου της Χαλάστρας που έχουν λαμβάνει 2 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά θα αναφερθούν. Θα δώσουμε την πραγματική εικόνα στους πολίτες για να ξέρουν τι γίνεται, για να είναι ενημερωμένοι όπως λέτε και να ξέρουν με ποια κριτήρια θα πάνε να ψηφίσουν την επόμενη μέρα. Και βέβαια σε μια περίοδο που η κοινωνία μας τελεί υποκατάρρευση και οι οικογένειες όπως καταλαβαίνετε αντιμετωπίζουν σοβαρότατα προβλήματα επιβίωσης και να ανταποκριθούν στις καθημερινές υποχρεώσεις, ο Δήμος μας διέθεσε το 2013 για την κοινωνική του πολιτική το απίστευτο ποσό των 18.000 ευρώ. Και ρωτήσαμε, είστε υπερήφανοι σε μια περίοδο που καταραίει η κοινωνία, που υπάρχουν οικογένειες οι οποίες δεν μπορούν να εξασφαλίσουν ούτε καν το θέμα της σύντησης, εμείς διαθέτουμε 18.000 ευρώ για κοινωνική πολιτική? Και με όλα αυτά τα δεδομένα και όλα αυτά που περιέγραψα, βγαίνετε αυτή τη στιγμή και λέτε στον κόσμο ότι επιτελέσαμε έργο? Λυπάμαι πάρα πολύ. Αλλά αυτό πιστεύω θα κριθεί και θα δοθούν οι απαντήσεις από τους ίδιους τους πολίτες αυτού του Δήμου. Και βέβαια, όταν κανείς απευθύνεται στους πολίτες, πέραν του να καταδείξει τις ανεπάρκειες, τα λάθη ή τις αδυναμίες των άλλων υποψηφίων, θεωρώ πολύ σημαντικό να καταδείξει ποια είναι η δικιά του πολιτική πρόταση και τι πρέπει να περιμένει ο πολίτης την επόμενη μέρα εφόσον μας εμπιστευτεί τη διοίκηση αυτού του Δήμου. Θεωρώ λοιπόν, και το έχω δηλώσει και άλλες φορές, ότι το πρώτο πράγμα το οποίο με πληγώνει είναι η απαξίωση την οποία έχουμε βιώσει τα πρώην δημαρχία και οι κοινότητες της Χαλάστρας, του Αξιού, του Καλοχωρίου, της Μαγρυσίας, των Διαβωτών, της Βαλμάδας. Ερήμωση. Είναι απαξιωτική εικόνα αυτή τη στιγμή για κάποιον πολίτη που πηγαίνει στο Δημαρχείο της Χαλάστρας. Έχουν απορροφήσει στο σύνολο του στελεχειακού δυναμικού στο κέντρο, στην έδρα του Δήμου, στη Σύνδο, και ερημώσανε παντελώς τα κοινοτικά καταστήματα. Αυτό είναι το πρώτο που θα αλλάξει. Είναι η δέσμευσή μας για την επόμενη μέρα. Τοπικά συμβούλια με αρμοδιότητες και ρόλους. Δεν είναι ο πρόεδρος να υπογράφει το γνήσιο της υπογραφής ή πιστοποιητικά αρχικής πράξης θανάτου. Το τοπικό συμβούλιο, η τοπική κοινότητα θα έχει αρμοδιότητες, θα έχει προϋπολογισμό, θα έχει ρόλο και ο πολίτης, ο δημότης εξυπηρετείται στο κοινοτικό του το κατάστημα και όχι στην έδρα του Δήμου. Αυτό σημαίνει αποκέντρωση. Έτσι αντιλαμβανόμαστε εμείς τη λειτουργία σε περίοδο Καλλικράτη των τοπικών κοινοτήτων. Το δεύτερο το ζήτημα, το οποίο έχει άμεση σχέση με ένα μεγάλο πρόβλημα, το οποίο γίνομαι αποδέκτης και εγώ αλλά και όλοι οι υποψήφοι συνεργάτες μου από όλους εσάς. Γνωρίζετε ότι η ανεργία αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην κορυφή, θα έλεγα ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουμε σαν χώρα και σαν πολίτες. Θα μου πει κανείς και εύλογα, θα λύσει ο Δήμος το πρόβλημα της ανεργίας?
Όχι, και θα σας έλεγα ψέματα αν σας έλεγα ότι εμείς εγγυόμαστε ότι θα λύσουμε τα προβλήματα της ανεργίας. Αυτά τα ζητήματα είναι ζητήματα που χρήζουν άλλων πολιτικών σε πιο ψηλό επίπεδο. Ο Δήμος όμως θα πρέπει να αναλάβει κάποιες πρωτοβουλίες. Έχουμε δεσμευτεί λοιπόν και δεσμεύουμε και εδώ δημόσια ότι θα φτιάξουμε μια ηλεκτρονική βάση δεδομένων, δίνοντας κωδικό σε όλους τους άνεργους του Δήμου μας, για να μπορούν να μπαίνουν και να καταχωρούν το βιογραφικό τους στη συγκεκριμένη βάση. Και ταυτόχρονα, σε συνεργασία που ήδη έχουμε ξεκινήσει με το Σύνδεσμο Ελληνικών Βιομηχανιών Βορείου Ελλάδος, όλες οι επιχειρήσεις και οι επιχειρηματίες θα μπορούν να κάνουν χρήση αυτής της βάσης δεδομένων με σκοπό να υπάρξει ταύτιση προσφοράς και ζήτησης. Και αυτό θα γίνεται ηλεκτρονικά και με αξιοπρέπεια και όχι με χτύπημα στην πλάτη, ξέρεις, εγώ σε τακτοποίησα. Θέλουμε να σεβόμαστε τους ανθρώπους και την ανάγκη την οποία έχουν. Το μόνο που θα ζητήσουμε είναι η κάθε επιχείρηση να μας ενημερώνει απλά στο τέλος ότι μέσα από αυτή τη βάση δεδομένων έκανε χρήση και πήρε 2-3 εργαζόμενους που ήταν δημότες του Δήμου μας. Και παράλληλα θα κοιτάξουμε με βάση και τα οικονομικά δεδομένα του Δήμου εάν μπορούμε να προβούμε σε μείωση των δημοτικών τελών, τόσο για τα νοικοκυριά αλλά κυρίως και για τις επιχειρήσεις, με μία δέσμευση όμως. Θα αυξήσουν το προσωπικό των απασχολωμένων στις επιχειρήσεις με δημότες μας. Αυτές θα είναι οι δύο κινήσεις στις οποίες θα πάμε για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και εμείς συμπληρωματικά, βέβαια και επικουρικά το θέμα αυτό. Και βέβαια θα υπάρξουν δύο γραφεία. Ένα γραφείο ενός νομικού συμβούλου, γιατί υπάρχουν πολλοί συμπολίτες μας οι οποίοι πήραν δάνεια, δημιουργήσαν διάφορες οικονομικές υποχρεώσεις και σήμερα δυστυχώς δεν είναι σε θέση να πληρώσουν ενδεχόμενα και τα 300 και τα 400 ευρώ σε ένα νομικό για να πάνε να κάνουν μια ρύθμιση. Θα υπάρχει στο Δήμο νομικός, ο οποίος θα παρέχει δωρεάν τις υπηρεσίες του στους πολίτες για το μικρό ή μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν σε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες. Και παράλληλα, επειδή ειδικά εδώ στη Δημοτική Ενότητα Χαλάστρας και στη Δημοτική Ενότητα του Αξιού τα κύρια χαρακτηριστικά μας έχουν σχέση με αγροτικά ζητήματα, θα αναβαθμίσουμε τη λειτουργία του Γραφείου Αγροτικής Ανάπτυξης, εξάλλου εμείς το είχαμε δημιουργήσει, δίνοντάς τους ουσιαστικές αρμοδιότητες και ρόλους και στελεχώνοντάς το για να ενημερώνουν τους συμπολίτες αγρότες μας για ό,τι καινούριο πρόγραμμα είναι σε εξέλιξη και οτιδήποτε μπορεί να τους είναι χρήσιμο και θα έχει σχέση με την ανταγωνιστικότητα, με την ποιότητα, με την τιμή του προϊόντος. Παλιότερα συνηθίζαμε όλοι οι υποψήφοι και του εαυτού μου μη εξαιρουμένου να βάζουμε μια μεγάλη τεράστια λίστα από έργα και παρεμβάσεις που ουσιαστικά γινόταν ένας διαγωνισμός, επιτρέψτε μου να το πω, ποιος θα παρουσιάσει το πιο μακροσκελή κατάλογο και αυτό ενδεχόμενα θεωρούνταν και επιτυχία. Δεν πρόκειται να μπω σε αυτή τη διαδικασία και σας το λέω εντύμως. Το να κάτσεις να γράψεις εκθέσεις ιδεών είναι πολύ εύκολο. Και ακούω εκθέσεις ιδεών από πολλούς συνυποψηφίους μου που όταν κάθεσαι και αναφέρεσαι κάπου και λες θα κάνω αυτό, πρέπει να λες πρόγραμμα, πηγή χρηματοδότησης, πώς είναι διασφαλισμένο. Το να γράφεις τι επιθυμείς γενικώς και αορίστος, πιστέψτε μου, ο καθένας από εμάς έχει 15 σκέψεις και 15 προτάσεις. Μπορώ να σας μιλήσω για συγκεκριμένα πράγματα τα οποία αποτελούν και δέσμευσή μας και εδώ θα είμαστε και ξέρετε πολύ καλά ότι έχω μάθει στη ζωή μου να τηρώ τις δεσμεύσεις μου. Το πρώτο πράγμα για το οποίο απολογούμε κιόλα, γιατί όταν ήμασταν στη διοίκηση εμείς δεν τα κάναμε όλα καλά, δεν ήμασταν τέλειοι, δεν ήμασταν αλάθητοι και εμείς είχαμε τα μειονεκτήματά μας και εμείς είχαμε τις καθυστερήσεις μας και ένα από αυτά έρχομαι να το δηλώσω έστω και τώρα που δεν το είχαμε υλοποιήσει και είναι δέσμευσή μου ότι επιτέλους θα κάνουμε τις απαραίτητες υποδομές για να έχουμε παιδικές χαρές στη Δημοτική Κοινότητα Χαλάστρας που σήμερα δεν έχουμε. Θα ολοκληρώσουμε το κομμάτι των δικτύων τόσο της αποχέτευσης όσο και των οβρίων σε όποια σημεία αυτή τη στιγμή έχουν απομείνει και δεν έχει ολοκληρωθεί και πιστεύω ότι δεν είναι και πολλά. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια συνολική αναβάθμιση του χώρου του Μυγδόνιου Αθλητικού Κέντρου με πρώτη προτεραιότητα την αντικατάσταση του δαπέδου στον οποίο αθλούνται τα παιδιά μας και αποτελεί πάγιο αίτημα
και ενδεχόμενα αποτελεί και θέμα προτεραιότητας για την υγεία τους. Ένα σημαντικότατο έργο το οποίο ουσιαστικά έχει παρατηθεί και θα συμβάλλει στην αναπτυξιακή προοπτική της περιοχής μας, το είχαμε προχωρήσει, δυστυχώς εγκαταλείφθηκε στην πορεία, αφορά τους παράπλευρους δρόμους των εθνικών οδών Θεσσαλονίκης Κατερίνης και Κατερίνης Ευζώνων και παράλληλα η κατασκευή πλήρους κόμβου που μας δίνει τη δυνατότητα να ανεβαίνουμε και να κατεβαίνουμε σε κάθε διεύθυνση μεταξύ Βαλμάδος και Χαλάστρας, το οποίο ειλικρινά σας λέω έχει παραιτηθεί. Ένα έργο πνοής για την περιοχή μας, γιατί καταλαβαίνετε ότι αν κατασκευεί ο παράπλευρος της Εθνικής Οδού και στα δύο κομμάτια αναβαθμίζεται και η αξία όλων των ακινήτων τα οποία υπάρχουν εκατέρωθεν της Εθνικής Οδού, και καταλαβαίνετε και ότι είμαστε η μοναδική δημοτική κοινότητα η οποία είναι δίπλα σε ένα εθνικό δίκτυο τόσο μεγάλο και δεν έχει δυνατότητα πρόσβασης προς κάθε κατεύθυνση. Το έργο αυτό θα πιέσουμε όλες με τις δυνάμεις μας προκειμένου να δημοπρατηθεί, διότι έχουν τελειώσει όλες οι μελέτες και οι διαδικασίες των απαλωτριώσεων. Και βέβαια είναι και θέμα προσωπικού μου στοιχήματος, αφού λύσαμε όλα τα μεγάλα ζητήματα τα οποία είχαν σχέση με τις υποδομές που αφορούσαν τα όμβρια, που αφορούσαν την αποχέτευση, που αφορούσαν την ίδρυυση, να αναβαθμίσουμε και λίγο αισθητικά πλέον τα χωριά μας, και πιστεύω ότι πρέπει να δοθεί και μια προτεραιότητα για την αισθητική αναβάθμιση και την ανάπλαση τόσο των εισόδων, αλλά νομίζω και αρκετών δρόμων που χρήζουν αποκατάστασης με ασφαλτικά. Δεν πρόκειται να σας υποσχεθώ πολλά και μεγάλα αλλά σπουδαία. Θα αξιοποιήσουμε οποιοδήποτε ευρωπαϊκό πρόγραμμα έχουμε στη διάθεσή μας, και βέβαια σε συνεργασία πλέον με τον Κυριάκο τον Χαντέ, πιστεύω ότι επειδή έχουν ουσιαστικά λυθεί τα διαδικαστικά προβλήματα, θα είμαστε σε θέση να υλοποιήσουμε την κατασκευή της Δημοτικής Βιβλιοθήκης, ένα έργο το οποίο ταλαιπωρείται τα τελευταία 4-5 χρόνια. Μετά την επίλυση και των τελευταίων διαδικαστικών ζητημάτων, πιστεύω ότι θα έχουμε τη χαρά να το δούμε να υλοποιείται και να δώσει διέξοδο σε πολιστικά δρόμενα του Δήμου μας, και βέβαια να αποκαταστήσει και την αδικία που έγινε με την κατάργηση της Δημοτικής Βιβλιοθήκης από τη σημερινή Δημοτική Αρχή. Πριν προχωρήσω, θέλω να αναφερθώ και σε ένα ειδικότερο θέμα για το οποίο μας ασκείται πολύ μεγάλη κριτική, και επειδή δεν φοβάμαι το δημόσιο διάλογο και την αντιπαράθεση, και επειδή καθαρός ουρανός σας τραπέζι δεν φοβάται, μου είπανε θα αναφερθείς και σε αυτό το ζήτημα. Ναι, θα αναφερθώ. Λοιπόν, γίνεται πολύ μεγάλη κουβέντα για τους υψηλούς λογαριασμούς της ίδρυυσης. Είμαι αποδέκτης των παραπώνων, γνωρίζω το θέμα, έχω μιλήσει με αρκετούς από εσάς, και το μόνιμο ερώτημα που μπαίνει, γιατί κάποιοι δεν τους αρέσει να παίρνουν το μερίδιο της ευθύνης που τους αναλογεί, τους αρέσει να κρύβονται. Η εύκολη λύση, επειδή δεν μπορούσαμε να είμαστε και παρόντες σε καθημερινή βάση, πετάμε την μπάλα, για όλα φταίνε οι προηγούμενοι. Εμείς δεν φταίμε σε τίποτα. Λοιπόν, θα είμαι ξεκάθαρος και ειλικρινής. Εμείς από το 2006 ακόμα σαν διοίκηση επιβάλαμε το ειδικό τέλος το 80% και δεν το έκρυψα ποτέ. Για ποιο λόγο? Διότι είχαμε σε εξέλιξη δύο μεγάλα έργα, τόσο το κομμάτι της αποχέτευσης όσο και την κατασκευή των αγών της ίδρυυσης από τη Χένιγκε, παρακαλώ, μέχρι τη Χαλάστρα, και από τη Χαλάστρα μέχρι το Ανατολικό, συνολικά 20 χιλιόμετρα αγωγή και άλλα 45 χιλιόμετρα αγωγή αποχέτευσης, και δεν επιδοτούμασταν με 100% τότε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επιδοτούμασταν με 75% χωρίς να επιδοτούμαστε και για το ΦΠΑ. Λοιπόν, το επιβάλαμε λοιπόν τότε για να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις υποχρεώσεις μας για την ίδια συμμετοχή του Δήμου σε αυτά τα έργα. Ποια είναι η διαφορά μας όμως? Η τιμή του κυβικού με την οποία χρεώναμε εμείς τους δημότες ήταν 24 λεπτά το κυβικό, και με το 80% που είχαμε βάλει πηγαίναμε στα 40 λεπτά το κυβικό. Με αυτή τη τιμή χρεωνόσασταν. 40 λεπτά το κυβικό. Γι' αυτό και το γνωρίζετε πολύ καλά, μέχρι το τέλος και το 11 που ακολουθούνταν εκείνη η πολιτική, δεν υπήρχε καμία διαμαρτυρία πλην ελαχίστων.
Ερχότανε 15 άνθρωποι ή 20 άνθρωποι σε ένα σύνολο 3.000 υδρομέτρων και βάζανε ζήτημα υψηλής χρέωσης. Το τελευταίο διάστημα, γιατί γίνεται το 70% να έρχεται να διαμαρτύρεται? Είναι πολύ απλό. Η τιμή νερού από τα 24 λεπτά το κυβικό με απόφαση της διοίκησης έγινε 40 λεπτά. Και από τα 40 λεπτά με το 80% επάνω πήγε 72. Όταν διπλασιάζεις τη τιμή του νερού, διπλάσια θα είναι και η χρέωση. Παρόλα αυτά όμως, γιατί κρύβονται, ξαναλέω, το 80% λέει το είχε αποφασίσει η διοίκηση του Ουζούνη. Μάλιστα, εμείς το είχαμε αποφασίσει. Γιατί δεν το πήρατε πίσω? Σας εμπόδιζε κανένας? 3,5 χρόνια διοίκηση δεν είστε? Βγέστε και πέστε το αποσύρουμε. Ένα. Το δεύτερο, θα πείτε την αλήθεια. Η διοίκηση Ουζούνη χρέωνε 24 λεπτά το κυβικό. Εσείς το πήγατε 40. Θα το πείτε? Και το τρίτο και το τελευταίο. Πέρυσι τέτοια εποχή στο Δημοτικό Συμβούλιο φέραμε θέμα η παράταξή μας και είπαμε ενιαία τιμολογιακή πολιτική σε όλο το Δήμο. 40 λεπτά το κυβικό για όλους. Ούτε πάνω ούτε κάτω. Είτε είναι καλοχώρη, είτε είναι Σύνδος, είτε είναι Βαλμάδα, είτε είναι Βραχιά. Πέρασε η πρότασή μας, κύριε, ομόφωνα. Υπάρχει απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου εδώ και ένα χρόνο, ομόφωνα. Και δεν εφαρμόζεται. Δεν υλοποιείται απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτό κρίνετε το εσείς για το αν υπάρχουν σκοπιμότητες ή όχι και ποιες είναι αυτές. Με γνωρίζετε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη και την αγάπη με την οποία μου έχετε δείξει όλα αυτά τα χρόνια. Θέλω να πιστεύω ότι σε αυτή την σχέση δεν σας πρόδωσα. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι η πόρτα μου όσο ήμασταν στη διοίκηση ήταν ανοιχτή μέχρι αργά το βράδυ και μέχρι τις 11 η ώρα και δεχόμουν τους πάντες ανεξαρτήτως αν μας ψήφισαν, ανεξαρτήτως αν ανήκουν σε οποιοδήποτε πολιτικό κόμμα, αν είναι κόκκινα, πράσινα, μπλε, δεν με ενδιέφεραν. Έκρινα τον κάθε πολίτη με βάση το αν το αίτημά του είναι δίκαιο ή δεν είναι. Και αν κρίναμε ότι είναι δίκαιο, προσπαθούσαμε και το ξέρετε αυτό να το λύσουμε. Δεν μας ένοιαζε η πολιτική προέλευση κανενός. Για μας, τα παιδιά μας ήταν τα παιδιά όλα. Και δεν υπήρχαν παιδιά πράσινα, κόκκινα και κίτρινα. Λειτουργήσαμε με αξιοπρέπεια, με εργατικότητα, με διαφάνεια, στο μέγιστο βαθμό και βέβαια αποδείξαμε ότι διεκδικούσαμε και πετυχαίναμε να φέρνουμε χρήματα στον τόπο μας από ευρωπαϊκά προγράμματα και να τα υλοποιούμε. Νομίζω ότι από την παρουσίαση που σας έκανα, σε αυτούς τους τομείς όλους, θεωρώ ότι η σύγκριση του χθες με το σήμερα, χωρίς να το θεωρήσετε εγωιστικό, θεωρώ ότι δεν κολακεύει τη σημερινή Δημοτική Αρχή. Έχουμε αποδείξει ότι ξέρουμε, θέλουμε και μπορούμε. Και πιστεύω ότι θα μας δώσετε την ευκαιρία να ξαναφέρουμε ξανά την ελπίδα στο Δήμο μας. Δεν μπορώ να βλέπω αυτήν την μιζέρια, αυτή την απογοήτευση, αυτή την κατήφια την οποία έχει πάρει όλους. Έχουμε προβλήματα σαν κοινωνία. Έχουμε. Θα παραδοθούμε? Όχι. Θα παλέψουμε, θα αγωνιστούμε για μας, για ένα καλύτερο αύριο και για τα παιδιά μας. Και κάτι τελευταίο. Η επιτυχία ή όχι μιας δημοτικής αρχής δεν εξαρτάται μόνο από το ποιος είναι ο δήμαρχος. Παίζει το ρόλο του και αυτό. Μπορεί πράγματι ένας επικεφαλής να είναι λίγο καλύτερος ή λίγο χειρότερος από κάποιον άλλο. Και αυτό βέβαια θα παίξει το ρόλο του. Όμως μεγάλη σημασία, πιστέψτε με, έχει ποιοι είναι οι συνεργάτες του. Ποιοι είναι οι δημοτικοί σύμβουλοι, ποιοι είναι το τοπικό συμβούλιο. Αυτοί θα υλοποιήσουν τα προγράμματα και τις αρμοδιότητες. Αυτοί θα παίξουν το ρόλο τους. Θέλω λοιπόν να αξιολογήσετε ποιοι είναι οι συνεργάτες σε κάθε ψηφοδέλτιο. Θέλω να κρίνετε ότι πραγματικά έχουμε το καλύτερο ψηφοδέλτιο. Έχουμε τους πιο ικανούς
τους πιο ενεργητικούς πολίτες και είναι αυτοί που αποτελούν εγγύηση για το αύριο και για το μέλλον του Δήμου μας πέραν του οποιοδήποτε είναι επικεφαλής. Και θα μου επιτρέψετε να παρουσιάσω τους υποψηφίους δημοτικούς συμβούλους για τη Δημοτική Ενότητα Χαλάστρας και τους υποψηφίους για τα δύο τοπικά του Ανατολικού και της Χαλάστρας. Υποψήφιοι Δημοτικοί Σύμβουλοι: Βαθίδης Πέτρος, Βογιατζής Νίκος, Γαλατάς Κώστας, Κότσικας Χρήστος, Καραδουλαμάς Λεωνίδας, Λιακόπουλος Διονύσης, Πιόλιος Θωμάς, Παγούλα Μαριάννα, Παναγιώτου Πέτρος, Παπαδόπουλος Άκης, Τόπης Ιάκωβος, Τσισούλη Ράνια. Για το τοπικό της Χαλάστρας: ο Γκατζάρας ο Γιάννης, ο Κουιντζής ο Αχιλλέας, ο Κουτρούτσιος ο Ορέστης, ο Ματσκάς ο Χρήστος, η Σκενδέρη η Σταυρούλα και η Έλσα η Χαντέ. Για το τοπικό του Ανατολικού: η Βέλκου η Μαρία, ο Κουλουπάνας ο Θανάσης, ο Παλαμός ο Δημήτρης, η Ειρήνη Κουφοπούλου, ο Χριστίδης ο Χρήστος και ο Κεγαγιάς ο Κώστας. Έλα, θα μου επιτρέψετε απλά να κάνω και μία αναφορά, επειδή παρευρίσκονται αρκετοί και από τους υποψηφίους δημοτικούς συμβούλους των άλλων δημοτικών ενωτήτων. Είναι ο Αζωίδης ο Παύλος και όσοι είναι εδώ παρόντες μπορούν να έρθουν: ο Αλμπάνης ο Φάνης, ο Αμπατζής ο Παναγιώτης, ο Αραμπατζής ο Πασχάλης, ο Γερακούδης ο Μανώλης, ο Γεωργιτσόπουλος ο Νίκος, ο Γλαδέρης ο Βασίλης, η Γκρούγια η Ευαγγελία, ο Γρηγορίου ο Γιάννης, η Δάκου η Σταυρούλα, ο Γαλατάς ο Χισακαλκάς ο Δημήτρης, ο Κασιμίδης ο Μίλτος, ο Κατσάνος ο Μιχάλης, η Κοκκίνου η Αναστασία, ο Κουκκιλίδης ο Νίκος, ο Κυριζαλιώτης ο Μάκης, η Μαυρίδου η Βαρβάρα, η Μπογδανίδου η Μακρίνα, ο Ναλμπάντης ο Τριαντάφυλλος, ο Ναρίδης ο Χρήστος, ο Παπαδόπουλος ο Άκης, η Πετράκη η Βασιλική, ο Πετράκης ο Γιώργος, ο Σαβίδης ο Στέλιος, ο Σολομός ο Δημήτρης, ο Σπυρίδης ο Αλέξης, η Σταυρίδου η Κλειό, ο Φλόρος ο Νίκος, η Χασαπίδου η Μαρία και η Χοΐδου η Ευαγγελία. Αυτοί είναι που εγγυώνται την επόμενη καλύτερη μέρα. Με αυτούς θα πάμε μπροστά. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε σίγουροι ότι θα είμαστε μαζί και την 25η Μαΐου για να αναλάβουμε με τη δικιά σας στήριξη και βοήθεια τη διοίκηση του Δήμου. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.